Είμαστε έτοιμοι. Και έσκασε η Μέρκελ, γιατί παντού χρωστάμε, κι άλλους ακυλέζατα, χάθηκανε για πάντα. Κάποτε ήμουν άπλας, είχα και Mercedes, μα τώρα στη ζωή κυνηγώ τις αρπακτές. Και τότε αραχτός με την τσέπη και μάθημα, πλέον δεν έχω να αλλάξω τεσσετόνια στο κρεβάτι. Κάθε Σάββατο ταβέρνα πηγαίναμε παλιά, μα τώρα στις ταβέρνες ψάχνω μόνο για δουλειά. Ναι, τρέξιμο όλη μέρα, μα δεν τραβούσα λούκι, αλλά έφτασε η Μέρκελ και μου πήγε το παλούκι. Κάποτε 30 ευρώ για προφυλακτικά, μα τώρα πια στο σεξ πάω επιφυλακτικά. Αλλά δεν βαριέσαι, αρκεί να έχω την υγειά μου, γιατί όλα θα περάσουν, έτσι μου είπε η μαμά μου. Μα δεν έχουμε λεφτά και η Τρόικα επιμένει, γιατί μας κυνηγάνε λιτή μακεδεμένη. Το εσείς. Και έσκασε η Μέρκελ, γιατί παντού χρωστάμε, τα άλλους ακυλέζατα, χάθηκανε για πάντα. Όλοι γύρω λένε ότι η Τρόικα θα μας δώσει. Ωραία αν είναι έτσι, ας μου πληρώσει και τη δώσει. Αυτοί μαγιά κοιτάνε ότι μπορούν να φαν, κι αν είσαι μερακλής θα σου στείλουν το στροσιάν. Στην τελική να είναι καλά τα χρυσά δοντιά της θείας, μου έδωσαν λεφτά σε περίοδο ανεργίας. Το ΦΠΑ το τσέπη και φτάνει τα 23, μα το όριο ταχύτητας είναι μονάχα 3. Ναι, πλέον η Ευρώπη μου μοιάζει με τα πόπλακα. Σφίξτε τα ζωγάρια πριν μας πάρουν και τα σόβρακα. Τώρα τελευταία δεν νιώθω Ευρωπαίος, μα νιώθω από πίσω μου ένα μεγάλο. Τα έχουμε χάσει τρελέ, αλλά θα βρούμε λύση και μετά από καιρό και ο Μήτσος θα ψηφίσει. Και έσκασε η Μέρκελ, γιατί παντού χρωστάμε, τα άλλους ακυλέζατα, χάθηκανε για πάντα. Το αχτύπητο δίδυμο, κυρίες και κύριοι, ξαναχτυπά. Τι έγινε? Καλησπέρα. Για κάντε τα χεράκια έτσι να δω. Τον ίδια μου. Να δω τα χεράκια γρήγορα. Έλα. Γι' αυτό σας γουστάρω, γιατί κάνετε σκονάκια κι εσείς. Είναι η διεύθυνση, δεν ξέραμε πώς να έρθει. Α, για να το βρείτε. Κάνατε χάρτη. Καλά το πας. Από εδώ το πάτε, από εκεί το πάτε, πάντα στο προκείμενο το... Χαίρομαι που σας ξανακούω, γιατί το τραγούδι σας μπορεί να έχει το νόημα που τα περισσότερα τραγούδια έχουν αυτές τις ημέρες, όμως είναι πολύ αισιόδοξο και ελπίζω να σας βοηθήσει να ξεπεράσετε την κρίση. Το πρόβλημα με τη στήση το ξεπεράσατε? Εγώ το ξεπέρασα. Ο Πάτρο έχει λίγο ένα πρόβλημα. Αλλά δεν ήταν δικό μου. Μπορούμε να βοηθήσουμε να κάνουμε κάτι? Την τελευταία φορά έκανα μια δήλωση και κάκιωσε η γυναίκα μου και δεν ήταν θέμα στήσης πλέον, ήταν θέμα εγωισμού. Και σε κούρεψε. με κούρεψε τα πάντα. Σήμερα το πρωί ήταν εκνευρισμένος Βαγγέλη. Μου λέει, του λέω ωραίο αυτό που έχεις κάνει πάνω. Μου λέει, μου το κούρεψε πολύ η γυναίκα μου και είμαι. Με έκαψες. Λοιπόν, όσον αφορά στη δήλωση που ανέφερες, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να είστε καλά. Την άκουσα. Εντάξει, η γυναίκα σου βέβαια δεν πρέπει να ανησυχεί, δεν έχει κανένα λόγο εξάλλου. Και θα ήθελα να επανέλθω σε αυτό που είπα πριν, ότι μου άρεσε το τραγούδι γιατί είχε ρυθμό, είχε χαρά και γέλασα. Και αισιόδοξο μήνυμα. Πάντως ξεκινήσατε, παιδιά, λέγοντας ότι σας τέλειωσε η στήση και σήμερα έρθετε να μας πείτε ότι σας μπήκε και ένα παλούκι. Προσέξτε. Είναι το δεύτερο ημίχρονο. Φαντάζομαι τι θα γίνει στο τελικό. Και πολλά λούσα ακούσαμε. Για να κλείνουμε, είστε πολύ δεμένοι, που είναι πολύ σημαντικό. Βγάζετε ένα είδος σκοπτικού hip-hop που νομίζω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Η μπλούζα σας τι γράφει? Είναι το πιο διάσημο 23 σε ομάδα. Είναι το 23%. Είναι ο ΦΠΑ. Είναι πιο διάσημος από τον Τζόρνταν. Οπότε αντί να φορείς μια Τζόρνταν λέμε το ΦΠΑ. Καλό. Έσκασε η Μέρκελ, τραγούδισαν τα παιδιά. Αν θέλετε να σκάσουν και
εδώ η δική μας το χτύπητο δίδυμο στο μεγάλο τελικό. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να τους ψηφίσετε στον αριθμό που βλέπετε τώρα στην οθόνη σας, όταν φυσικά ανοίξουν οι γραμμές μας στο τέλος της βραδιάς. Αχτύπητο δίδυμο! Καλή επιτυχία!